ζαλισμένη από του πελάγου το πέρασμα το βιβάζεται στην Άξο και εκεί στην παραλία πάνω ομορφέας έρχεται τα μάτια να της κλείσει σε ύπνο βαθύ να πέσει. Μα ο Διόνυσος την ομορφιά ως φρένεται και από μακριά την Αριάδνη βλέπει να κοιμάται στα κρογιάλι. Ω Θεή, πως τα κάλλη της να αντισταθεί. Η αγνότητά της ευδαιμονία την καρδιά του γεμίζει και έρωτα τρελό και πόθο γυναίκα του να πιάνει. Ο Θησέας στέκει δίπλα της, φρουρός της αγαπημένης του. Μα αυτό το φρικτό λοιπόν θα αναμετρηθεί την όμορφη κόρη να κερδίσει. Ακόμα και μέσα στο ύπνο της θυές. Άνηση μάχη, μόνη λύση διαθήκη. Ξεσύρει και ανοίγει τα πανιά της επιστροφής δίχως την αγαπημένη του. Μόνη Αριάδνη μένει στο κύμα δίπλα και σαν ξυπνάει θλίψη της εγκατάληψης τρυπά τα στήθη του. Ο Διόνυσος κοντά της προστρέχει γλυκιά παρηγοριά του και η θεά Αφροδίτη προστάτητα του έρωτά τους αστέρια του ουρανού μαζεύει και στεφάνι του γάμου του συμφαίνει. Ω Αφροδίτη, το δρόμο του έρωτα δείξε και τις καρδιές του Διόνυσου και τις Αριάδνες μίξε σε γάμο που οφρός γυναίκα του κάνει τεχνική αγαπημένη του και να την ανεβάσει στον Όλυμπο στο θεϊκό παλάτι αθάνατη τι να γίνει θεά ανάμεσα σε θεούς. We'll be right back.
χαρείτε! Εφραθείτε! Μα μην το παρακάνετε, αλλά το μέτρο βρείτε. Γιατί όσοι ξέρουν να γλεντούν, ξέρουν και να αγαπούν. Μα όσοι δεν ξέρουν να γλεντούν, δύσκολα θα αγαπηθούν. Εβί! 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 Αν κοιτάξουμε ψηλά τη νύχτα στον ουρανό, μπορεί τον αστερισμό τους να διακρίνουμε και να αναλογιστούμε. Να αναλογιστούμε τη χαρά. Τη χαρά στη λάμψη των άστρων και στην αθανασία των δικών μας ψυχών.